Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα άλλο καινούριο βίντεο. Καλώς ήρθατε σε ένα διαφορετικό βίντεο. Όχι, αυτό δεν είναι vlog, όχι δεν είναι βίντεο με αυτοκίνητα, όχι δεν είναι fitness. Είναι ένα βίντεο στο οποίο θα κάνουμε ένα unboxing και ενδεχομένως θα ασχοληθούμε με τη μόδα. Ναι, πάνω θα μου πεις από πού και ως πού μόδα. Βλέπετε ότι κάπως ασχολούμαι με το outfit μου. Δεν έχω mastery σε αυτό. Δεν έχω αυτό να το ξεκαθαρίσω. Παρ' όλα αυτά, μου ήρθε μια κούτα. Μια τεράστια κούτα με ωραία πραγματάκια και πολύ ωραία ρούχα από την Adidas. Και όταν ανέβασε ένα story, υπήρχε τεράστιο ενδιαφέρον από πλευρά σας. Σε φάση wow και τι έχει μέσα και δείξε μας. Οπότε έκανα αυτό το story, ρωτώντας σας αν είναι καλή ιδέα να κάνω ένα video unboxing. Και το 87% αυτή τη στιγμή απάντησε ναι, πως είναι. Άρα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω τι έχει μέσα αυτή η κούτα, τι μου στείλαν και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και κάποια συνολάκια εδώ παρέα με την Κωνσταντίνα που είναι πίσω από την κάμερα. Ναι! Η αλήθεια είναι πως βασίζομαι στην Κωνσταντίνα για να με βοηθήσει. Σαν fashion expert. Πρωτού ξεκινήσω βέβαια να ανοίγω εδώ το κουτί, θα σας δείξω τα παπούτσια τα οποία έχω από την Adidas, τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για να πλαισιώσουν κάποια από αυτά τα look. Δεν μου στείλαν σε αυτήν τη φάση παπούτσια, θα σας δείξω αυτά τα οποία έχω. Είναι εδώ τα Adidas, τα Superstar, λευκό με μαύρο, τα έχετε δει, τα έχω χιλιοφορεμένα, ειλικρινά τα λατρεύω. Τα Adidas, τα Supercourt σε λευκά, είναι καταπληκτικά παπούτσια. Έχω το ολοκένουργιο αθλητικό, τα Oswego, τα είχατε δει που είχα κατέβει κάτω στην Αθήνα για το λανσάρισμα, τα έχω σε μαύρα. Και τα Adidas, αυτά τα NMD, τα οποία είναι μαύρα έτσι με λευκή ρίγα. Το πρώτο αντικείμενο το οποίο έχει κούτα είναι αυτό το φούτερ, μπλούζα. Φούτερ, χωρίς κουκούλα, το οποίο φοράω, είναι καταπληκτικό, είναι full εφαρμοστό, είναι γκρι, λατρεύω το γκρι σε αυτά τα φούτερ, στα φούτερ ειδικότερα το γκρι μου αρέσει πάρα πολύ και όπως βλέπετε το outfit που επέλεξα να κάνω σήμερα είναι αυτό, είναι ταυτόχρονα casual, δηλαδή έτσι πήγα και για καφέ το πρωί, πήγα και στο στούντιο και έτσι αράζω και στο σπίτι. Λοιπόν, ανοίγουμε και ξεκινάμε, Κωνσταντίνα. Ουλαλά! Ουλαλά, λοιπόν, αυτό βλέπετε. Αυτό είδαν όλοι στα stories και ήταν σε φάση πάνω τι έχει συμβεί. Αυτό θα είναι ενδεχομένως η καρνταρόμπα μου για τους πολλούς επόμενους μήνες του χειμώνα όσο φορά τα Adidas. Βέβαια μπορεί να πάρω κι άλλα, αλλά αυτά που βλέπετε θα βλέπετε να τα φοράω συχνά μέσα στα διαστήματα, γιατί μου κάνετε bullying και μου λέγατε πάνω μόνο μια μπλούζα Adidas έχεις, ε. Αυτό μου γράφατε. Εσείς που το γράφετε πάρτε το πίσω τώρα. Τώρα θα το πάρετε πίσω. Λοιπόν, ξεκινάμε με ένα σακίδιο εδώ της Adidas. Είναι ένα κλασικό μαύρο σακίδιο με το logo εδώ. Θα έλεγα ότι είναι ένα σακίδιο κυρίως για προπόνηση, καθώς έχει έναν χώρο μέσα. Εγώ αυτό το έπαιρνα μαζί μου στην προπόνηση. Κάλιστα, θα αναβάσει το νερό σου και μια αλαξιά. Και εγώ θα το έπαιρνα. Ναι. Παίρνω, και εσύ θα το έπαιρνα. Ευχαριστώ για την τόση. Τα περισσότερα από αυτά θα έλεγα ότι είναι και πολλά από αυτά βασικά είναι και unisex. Μπορεί εκεί να ονομαστούν. Ναι, οπότε εκεί βασίζεται η Κωνσταντίνα βασικά. Στη συνέχεια έχω αυτό εδώ το σορτσάκι Adidas, το οποίο είναι. Θα μπορούσε να είναι για γυμναστήριο, βασικά είναι και για γυμναστήριο αλλά και για βόλτα. Γιατί έχει αυτό το χοντρό υφασμα, δεν είναι εκείνο το λεπτό του γυμναστηρίου. Αυτό το πρότεινα να είναι πιο πολύ για βάρη παρά για τρέξιμο. Γιατί άμα υδρώσει και αυτά πιστεύω θα είναι βαρύ, θα ήθελα εγώ προσωπικά κάτι πιο ελαφρύ για γυμναστήριο. Πάμε κατευθείαν στα καλά βασικά, γιατί αυτό έπιασα. Τσεκάρετε εδώ φόρμα. Μία αντίστοιχη φόρμα σε ροζ είχα φορέσει για τη φωτογράφηση που κάναμε για την Adidas. Είναι πολύ ιδιαίτερο ρούχο. Δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε, είναι αυτό το υλικό, πώς μπορούμε να το πούμε. Σαν αυτό που πας στα χιόνια, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι ακούτε. Βγαίνει σε πολλά χρώματα συγκεκριμένη, αυτό σας το επιβεβαιώνω. Λοιπόν, πάμε. Στη συνέχεια έχουμε φόρμα Adidas. Α, αυτή τη φόρουσα χθες. Okay. Είναι μια κλασική, θα έλεγα, μαύρη φόρμα Adidas, εδώ με το logo και εδώ κάτω στο πόδι είναι, δεν είναι από αυτές τις full εφαρμοστές, δηλαδή αυτό δεν είναι λάστιχο, αλλά απ' την άλλη το κρατάει και κάπως το πόδι. Πάμε τώρα και στα t-shirt, έτσι μπράβο, για t-shirt τι με κάνουν τώρα. Λοιπόν, έχουμε ένα μαύρο t-shirt από τα Adidas Originals, Marke Meet, α, εδώ είναι γερμανικά γράφει πάντως, να ξέρετε, λέει η μάρκα με τις τρεις ρίγες. Άμα ξέρεις και γερμανικά, έτσι είναι. Πάμε τώρα σε ένα πολύ ωραίο και κλασικό κομμάτι της Adidas, τέλειο, το οποίο έχουμε λατρέψει όλοι και έχουμε δει πάρα πολύ να κυκλοφορεί στον και δρόμο. Τέλειο χρώμα. Είναι ενοπνευματή, εδώ φαίνεται λίγο πιο μπλε. Λοιπόν, okay, ό,τι πει η Κωνσταντίνα είναι ενοπνευματή. Είναι μια ζακέτα με τσέπες δεξιά-αριστερά.
Εδώ κλασικά το, έτσι, το logo και όλο το στυλ της Adidas με αυτό το ύφασμα το οποίο είναι λεπτό. Δηλαδή είναι για τώρα θα έλεγα πιο πολύ, δεν είναι για το χειμώνα, αλλά μπορεί να το φορέσει και για γυμναστική αλλά και για βόλτα. Συνεχίζουμε εδώ με ένα t-shirt Adidas μαύρο που έχει έτσι αυτό εδώ το κολπάκι. Ωραίο. Γύρω γύρω. Φαίνεται αρκετά φαρδί θα έλεγα στη μέση, αλλά μάλλον κάνω λάθος. Όχι, μάλλον κάνω λάθος. Συνεχίζουμε με ένα πολύ ιδιαίτερο χρώμα που με ξετρελαίνει ειλικρινά αν μπορώ να το φορέσω. Και είναι χρυσά τα γράμματα. Build for purpose, ναι ακριβώς, είναι πορτοκαλί με χρυσά γράμματα και λέει είναι φτιαγμένη για σκοπό. Το ύφασμα του θυμίζει λίγο ύφασμα γυμναστήριου, αν και για δες Κωνσταντίνα, δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Ναι, δεν είναι μακό ας πούμε, ναι. Είναι πιο δεν, από αυτά που δεν απορροφάνε τόσο τον υδρότα. Ναι, αλλά είναι full και για βόλτα, πολύ ωραίο. Λοιπόν, νομίζω έχουμε ξανά την ίδια ζακέτα με πριν, αν δεν κάνω λάθος, αλλά σε μαύρο, μαύρο-λευκό, αυτό θέλει η Κωνσταντίνα να το καβατζώσει. Ό,τι πιο κλασικό αντίδραση υπάρχει, δεν θα το καβατζώσω. Όχι. Όχι. Ωραία, είναι πολύ ωραία ζακέτα. Συνεχίζουμε με αυτή εδώ την μπλούζα, η οποία πρέπει να είναι τα ζακέτα πιο... Είναι. Ζακέτα είναι. Πρέπει να είναι από τα πιο έτσι, ιδιαίτερα κομμάτια. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Μπορώ να πω. Είναι η πιο διακριτική τοποθέτηση της Adidas σε αυτά τα ρούχα που μου στείλαν. Πάντως είναι μια ωραία και αυτή έτσι η ζακετούλα για τώρα είναι, για τη βόλτα, για ανοιξιάτικο έτσι φθινοπορεινό καιρό. Λοιπόν, συνεχίζουμε με φουτεράκι μπλε, σαν και αυτό βασικά που φοράω. Αυτό παίζει, πολύ ναι. Διακριτικό. Ναι, αυτό έχει όμως εδώ ένα χ από πίσω, δεν ξέρω ακριβώς τι σημαίνει. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Αυτό το χρώμα πώς λέγεται, είναι σκούρο μπλε. Αυτό είναι σκούρο μπλε. Ναι. Σκούρο μπλε. Σκούρο μπλε. Ποτρεβαίνομαι. Μαντέψτε ποια ζακέτα θα φορηθεί πάρα πολύ φέτος, όπως φοριέται βασικά και κάθε χρόνο. Λοιπόν, έχουμε πορτοκαλί. Okay. Και σου πάει πάρα πολύ αυτό. Θα το δούμε και με αυτό το χρώμα και... Πολύ ωραίο. Άμα βλέπετε μια φορά κοιτάω off, κοιτάω τον καθρέφτη. Ναι, δείξε. Είναι... Δείξε απέναντι. Ναι. Λοιπόν, πάμε μία ακόμα φόρμα. Ο, εντάξει, αυτή θα είναι τέλεια. Ναι. Είναι αυτό που μου αρέσει που έχει το λάστιχο στο τέλος, έτσι σαν και αυτό ας πούμε και αγκαλιάζει το πόδι. Full αθλητική, κλασική Adidas, μαύρη, με τις ρίγες. Λογικά θα είναι και εφαρμοστή, δεν φαίνεται τόσο baggy. Εντάξει, θα τελειώσω στο γυμναστήριο αυτή, να ξέρετε. Πάμε τώρα φουτεράκι Adidas. Είναι full κλασικό φούτερ, είναι νομίζω full κλασικό Adidas. Βέβαια εδώ είναι το σήμα των Originals, γιατί την έχω δει και με τις τρεις γραμμές αυτή τη συγκεκριμένη. Την έχω δει στο FIFA 20, την έχουνε, by the way. Ναι, την κυνηγάω, την πάρω για τον παίχτη μου εκεί. Αλλά είναι αυτό το κλασικό, το ωραίο το φούτερ Adidas, μαύρο. Τελειώνει σιγά σιγά. Ατελείωτα είναι. Τελειώνει στα outfit, θα είμαστε λίγο πιο συνοπτικοί νομίζω. Συνεχίζουμε με φόρμα μαύρη, όχι μπλε, σκούρο μπλε. Και αυτό φαίνεται κάπως μπάγκι θα έλεγα. Θα είναι κάπως σακουλιαστό. Με λάστιχο κάτω. Τέλειο χρώμα. Γκρι t-shirt, πολύ καλό με το σήμα εδώ της Adidas. Λίγο σπάμε τη μονοτονία από τα μαύρα γιατί είχε πολλά μαύρα. Και συνεχίζουμε να σπάμε τη μονοτονία με αυτό το πολύ ωραίο t-shirt. Το ίδιο είναι. Άσπρο. Ναι, μ' αρέσει αυτό ο συνδυασμό. Που είναι άσπρο με μαύρο. Μ' αρέσει πολύ αυτό ο συνδυασμό. Και μ' αρέσει πολύ το υφασμά του αυτά. Δηλαδή δεν είναι απλό t-shirt. Νιώθω ότι είναι κάπω σαν ελαστικό. Ναι. Δηλαδή ότι θα σε, το φορά και αγκαλιάζει. Κάθεται καλά πάνω σου. Λοιπόν, ένα ακόμα φούτερ. Αυτή τη φορά είναι σε σκούρο πράσινο. Να, α πούμε αυτό τώρα. Με ένα κολάν από κάτω πάνω μου δεν θα ήταν τέλειο. Ναι, και με αυτό το παντελόνι φοράω είναι τέλειο. Και με το κολάν το δικό μου. Και με το κολάν για παράδειγμα σε μια κοπέλα. Okay. Πάμε τώρα σε ένα t-shirt. Μαύρο t-shirt με άσπρο. Κλασικό όπως είδαμε και πριν. Σχεδόν πρώτο-τελευταίο αντικείμενο. Oh. Είναι. Ένα σκούρο μπλε t-shirt, πολύ διακριτικό για Adidas. Αυτό μου κάνει set με εκείνη τη φόρμα. Ναι, έχει αυτό το χ πίσω, είναι σαν εκείνο το footer, αλλά σε κοντομάνικο. Και φυσικά τελευταίο αντικείμενο είναι οι κάλτσες της Adidas. Τις αγαπημένες κάλτσες. Θα τις δούμε πολύ τώρα. Λοιπόν, έχουμε σε άσπρο με μπλε. Μπλε με άσπρο και σκούρο μπλε είναι αυτό. Αυτές είναι υψηλές. Με λευκό, ναι, είναι υψηλές οι κάλτσες. Οπότε, αυτά ήτανε, έχουμε αρκετές επιλογές μπορώ να πω, μπορούμε να δουλέψουμε κάνα 2-3 outfit,
Δεν θα τα δοκιμάσω όλα στα outfit, θα σας δείξω έτσι κάποια ίσως πιο ιδιαίτερα. Καλά, καλά, θα δούμε. Λοιπόν, κλείνουμε κάμερα και ξεκινάμε με το πρώτο outfit. Κάποιοι θα πούνε είναι ιδιαίτερα, εγώ θα πω ότι είναι κάπως ισορροπημένο. Φόρεσαμε εδώ τη ζακέτα με αυτό το t-shirt, μου άρεσε έτσι το άσπρο-άσπρο. Και από κάτω φόρεσα αυτήν τη φόρμα, η οποία σας είπα είναι με το λάστιχο και τα παπούτσια τα Oswego. Βέβαια παρατήρησα ότι έτσι έχει την τάση να πέφτει προς τα κάτω και να σακουλιάζει αυτή η φόρμα. Οπότε μπορείς, ας πούμε, αν θες να κάνεις και αυτό εδώ το στυλ με την κάλτσα, π.χ. να το σηκώσεις μπροστά πάνω, εδώ. Τώρα συγκεκριμένα αυτή η ζακέτα, όπως είπα, μπορεί να το φέρεστε με τα πάντα και όλα αυτά. Απλά δίνω έτσι ένα πιο ένα ενδεικτικό ντύσιμο. Επίσης αυτό που μου άρεσε, έχει και ωραία τσέπη με φερμουάρ αυτή η φόρμα. Τέλος, δεν θα πέφτει κινητό. Για μην χάνεις τα κλειδιά σου. Θέλω, λοιπόν, ακούστε, θα κάνουμε. Θα βάζω ότι αυτό είναι το outfit νούμερο 1 και με τη σειρά θα βάζω 2, 3, 4. Οπότε θέλω στα σχόλια να σχολιάσετε πόσο βαθμολογείτε το outfit. Ή ποιο ήταν το αγαπημένο. Ή ποιο ήταν το αγαπημένο σας με βάση τη βαθμολογία. Οπότε ξεκινάμε. Outfit νούμερο 1 είναι αυτό εδώ. Πού θα πήγαινες έτσι ντυμένος? Έτσι βασικά θα πήγαινα παντού. Δηλαδή θα πήγαινα και γυμναστήριο, αλλά θα βγάζα σίγουρα τη ζακέτα. Αλλά θα πήγαινα και για χαλαρό καφέ. Κυρίως δηλαδή για καφέ έτσι το βράδυ. Εγώ προσωπικά δεν θα έβγαινα. Αλλά π.χ. ας πούμε να μπορείς να βγάλεις και τη ζακέτα και να κάνεις μια ωραία προπονησούλα. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δεύτερο outfit στο συγκεκριμένο. Φορέσαμε αυτήν την ωραία, τη μαύρη τη ζακέτα, η οποία μπορώ να πω μου άρεσε αρκετά σαν ζακέτα. Είναι σχετικά χοντρή, είναι ό,τι πρέπει. Είναι εφαρμοστή, είναι ωραία. Είναι πολύ εφαρμοστή, δηλαδή αναδεικνύει πολύ καλά το σώμα και μπορεί να τη φορέσει και κλειστή. Δηλαδή φαίνεται πάρα πολύ ωραία και κλειστή αλλά και ανοιχτή. Από κάτω έβαλα ένα τζινάκι, ήθελα αυτό το στυλ, δηλαδή πιο πολύ με τζιν να το παίξω. Και τα Superstar, τα παπούτσια έτσι το λευκό για να σπάει. Και φοράμε και την τσάντα την Adidas, τη μαύρη. Είναι ένα outfit το οποίο θα πήγαινες για ένα καφέ, θα πήγαινες στο σχολείο, θα πήγαινες στο φροντιστήριο. Ένα καθημερινό μεν, αλλά ταυτόχρονα και ωραίο και στυλάτο, ας πούμε, θα έλεγα έτσι, εσύ κάτω. Και θα σε προσέξουν σίγουρα. Με αυτή εδώ την μπλούζα, αυτή εδώ η μπλούζα τραβάει τα βλέμματα, θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, τρίτο look είναι ένα outfit, θα έλεγα, γυμναστηριακό. Όπως βλέπετε, φόρεσα το σορτσάκι, το Oswego από κάτω και αυτή εδώ την μπλούζα. Συγχωρέστε που είναι τσαλακωμένη, μόλις την έβγαλα από το κουτί. Και πίσω π.χ. στο backpack με τη ζακέτα ή το footer σου για την συνέχεια. Είναι πολύ ωραία, μου άρεσε τελικά υπερβολικά αυτό το σορτσάκι, το πώς κάθεται. Και τη συνδυάσα με αυτή την μπλούζα που είναι κάπως baggy. Δηλαδή είναι ότι πρέπει για γυμναστήριο, σου δίνει και την άνεση για να κινηθείς στο χώρο. Αλλά σου δίνει, ρε παιδί μου, μια αυτοπεποίθηση. Ας πούμε, αισθάνομαι έτσι. Αισθάνομαι αυτοπεποίθηση, πραγματικά. Τώρα, αυτό φυσικά μπορεί να συνδυαστεί και με αυτήν εδώ τη ζακέτα, την ίνο πνευματή. Ναι, γιατί φεύγει συντρωμένο από το γυμναστήριο, πρέπει κάτι να βάλει. Ναι, έχει μέσα τώρα στην τσάντα σου, έχει εδώ ζακέτα. Μετά το γυμναστήριο συντρωμένο, θα φύγει. Ή αντίστοιχα μπορεί να έχει ένα φούτερ εδώ, όπως αυτό. Για μετά την προπόνηση, να είσαι ζεστός, να είσαι ωραίος, να φορέσεις και την κουκουλίτσα σου γιατί έχει αρχίσει να κάνει κρύο και να επιστρέψεις σπίτι σου, να πάρεις την τσάντα σου και να φύγεις. Πάνω κόψεις ετικέτες. Συγχωρέστε μου, παιδιά. Θα το επιστρέψεις ή να κάνεις. Δεν θα το επιστρέψω, απλά θα το κάνουμε μετά. Το θεώρησα λίγο, ξέρετε, λίγο fail να κάτσω να κόψω τις ετικέτες. Δεν πρέπει να το πεις αυτό, το κόψω το μοντάζ. I'm just kidding. Οπότε αυτό είναι το τρίτο το outfit, είναι αστηριακό. Ωραίο, περιμένω τα σχόλιά σας. Πάμε να συνεχίσουμε με τέταρτο outfit. Τέταρτη και επιλογή, θα έλεγα, για λίγους και τολμηρούς. Ένα outfit το οποίο μπορείς να φορέσεις. Καφέ, σχολείο, κλαμπ. Ναι ρε φίλε, μπορεί να σκάσεις έτσι εδώ στο κλαμπ. Λοιπόν, τώρα. Και για σκι ξέχασες. Μπορείς να πας και για σκι. Μιλάμε, φόρεσε αυτή την ωραία την μπάγκη, την μπλούζα. Είναι καταπληκτική, παιδιά, την συστήνω δηλαδή. Είναι αυτή με το χ. Με το χ. Ναι, αυτή είναι τη συστήνω φουλ, αγκαλιάζει πάρα πολύ το σώμα και είναι πάρα πολύ άνετη. Από κάτω φόρεσε αυτή εδώ τη φόρμα, η οποία για να μην ψαρώσετε, να μην τρομάξετε τελείως, είναι large η συγκεκριμένη. Εγώ αν την έπαιρα τουλάχιστον σε medium, γιατί είναι πολύ μπάγκη, ρε παιδί μου. Και το στυλ είναι αυτό, φόρεσα την κάλτσα εδώ πιο πάνω.
και τα Supercord σε λευκά. Το όλο concept με αυτό το ντύσιμο είναι να προκαλέσει τα βλέμματα. Δεν είναι full φανταχτερό, αλλά σίγουρα θα προκαλέσει τα βλέμματα και θα φανεί ότι δεν φοβάσαι να εκφραστείς το ντύσιμό σου. Για μένα αυτό το ντύσιμο, αυτό αντιπροσωπεύει και αυτό φόρεσα και τα ελιά για να φαίνουμε λίγο πιο cool. Τέταρτο outfit είναι σημαντική η ψήφο σας. Πάμε στο πέμπτο. Πάμε και για το τελευταίο outfit θα έλεγα, το πέμπτο και τελευταίο. Είναι όπως βλέπετε ένα αθλητικό επίσης look. Φοράω από πάνω την μαύρη την ζακέτα αυτή της Adidas, την κλασική. Λευκό μπλουζάκι από κάτω. Το σημαντικό σου διαφορετικό στοιχείο είναι αυτή εδώ η φόρμα, η οποία είπαμε έχει και το λάστιχο και είναι και λίγο πάγκι. Δηλαδή τη συγκεκριμένη δεν θα τη φορούσα στο γυμναστήριο. Μ' αρέσει πιο πολύ για βόλτα, καφέ, βόλτα, έτσι φαγητό γενικά μέσα στην πόλη. Καθώς έχει λίγο πιο χοντρό ύφασμα, δεν ξέρω, δεν θα με βόλευε πιστεύω για το γυμναστήριο. Και από κάτω φυσικά φοράμε τον παπούτσι στο Superstar, καθώς κάνει το contrast με το όλο ντύσιμο. Οπότε αυτό ήταν το τελευταίο ντύσιμο, βαθμολογήστε το και αυτό από κάτω, πέμπτο και τελευταίο. Και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να τελειώσουμε εδώ αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε έτσι αυτό το κάπως διαφορετικό vlog, έτσι, still outfit. Αν σας άρεσε αυτό το still βίντεο, μπορεί να κάνω κι άλλα, λέμε τώρα, επειδή μου στο μέλλον μπορεί να μου ήρθε κάτι άλλο, να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό, αν θέλετε δηλαδή περισσότερο με ίσως τουλάχιστον μόδα, αλλά από τη δικιά μου την οπτική πλευρά, από την οπτική πλευρά του πάνω, τι θα φορούσε, τι όχι, και με τη βοήθεια ίσως και της Κωνσταντίνας από πίσω. Γράψτε το μου στα σχόλια. Κάντε γραφή λοιπόν για να μην χάνετε κανένα επόμενο βίντεο, κανένα επόμενο vlog, και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.